σαν σ' αγαπάω. Ναι, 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 μωρό μου σ' αγαπάω. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, αυτό το πολύ ωραίο CD μου, αυτό το πολύ ωραίο εξώφυλλο. Πώς βγήκε ωραίο το εξώφυλλο τώρα, άμα δεν έχεις καλή πρώτη ύλη. Τι κάνει θαύματα το φώτο στο παιδί. Ναι, ναι, η επιστήμη κάνει θαύματα. Δηλαδή, παίρνεις έναν τώρα άνθρωπο που δεν. Ναι! Παίρνεις έναν άνθρωπο που δεν έχει ωραία χαρακτηριστικά, ας πούμε, που δεν έχει η φύση, ας πούμε, πρικής καθόλου. Και παρόλα αυτά τον βγάζεις ωραίο. Αυτό είναι άμα η φύση. Σαν τον Ρέμο Στανιάτα του μοιάζει απ' έξω εκεί. Σαν τον. Σαν τον Ρέμο Στανιάτα του, γι' αυτό είναι ωραίο. Είναι, είναι ωραίος άνθρωπος, ενώ δεν είναι στη ζωή του, ας πούμε. Τον βγάζεις το φώτο, τον βγάζεις ωραίο. Λοιπόν, Χρήστο Χολίδης, να με θυμάσαι από τη Μεγάλη Πέμπτη κυκλοφορεί στα δισκοπολία το CD αυτό. Το οποίο έχει 12 καινούργια τραγούδια, συν το κακομαθημένο μέσα. Θες να μου πεις ποιοι γράψαν για σένα, γιατί εμένα μου αρέσει να λέω. Τους θυμάσαι καταρχήν ή θες... Ναι, τους θυμάμαι, ναι. Ωραία. Είναι, καλά, είναι ο Κυριάκος ο Παπαδόπουλος που μαζί χτίσαμε εξαιρετικός αυτό το πράγμα και είναι εκπληκτικός. Γράψαμε μαζί με τον Ηλία τον Φιλίπ που έχουν κάνει μερικά τραγούδια. Ο Γιώργος ο Τσοπάνης. Ο Μπάμπης ο Μαραγκός, ο μαέστρος Παύλα Κουμπάρος μου, Παύλα αδερφός μου, Παύλα αίμα μου, έχει γράψει τραγούδι. Με τον Δημήτρη το Χαϊντούτη, ωραία. Σωστό, μου ξεχάσω και τίποτα. Ο Αγγέλος ο Καρατζάνος έχει γράψει ένα τραγούδι που του αρέσει πολύ του Θέμη. Το δεν υπάρχουν κανόνες. Ναι, ο Δημήτρης ο Κοντόπουλος έχει γράψει, το κακομαθημένο ναι, και το άλλο που έχουν γράψει τα παιδιά, ο Γαβριλίδης και ο Θάνος ο Παπανικολάου. Μάλιστα. Και έχω γράψει εγώ ένα τραγούδι. Ποιο έχεις γράψει εσύ, ρε φίλε? Εγώ γράψα... Το σ' αγαπώ. Όχι. Θα μπορούσες. Θα μπορούσα. Είναι, εγώ το λατρεύω το σ' αγαπώ. Είναι το λατρεύω αυτό το τραγούδι. Είναι μέσα στην καρδιά μου αυτό το τραγούδι. Είναι του Δημήτρη του Κοντόπουλου αυτό. Είναι πληκτικός. Εγώ έγραψα το άκου το φίλο σου. Το άκου το φίλο σου. Α, βλέπεις πάλι. Είναι. Το άκου και πάλι, σαν να πάλι μπροστά μου πέρα. Και αυτό σε εκφράζει. Αυτό λοιπόν, άκου να δεις. Πήγαινα στη Θεσσαλονίκη και έχω πει στον Κυριάκο του λόγο, επειδή έχω ένα φίλο πολύ κολλητό, κάνω πολύ παρέα. Που είναι ποδοσφαιριστής και τράβαγε έτσι λίγο. Ζωρή. Πολύ ζωρή, ναι. Εκεί στον Πανάκο. Τέλος πάντων. Και τράβαγε ζωρή και ρε παιδί μου, ενώ πέρναγε πολύ δύσκολα, δεν μας το δείχνε. Δηλαδή το πνίγε μέσα του. Και εμένα αυτό ρε παιδί μου με τσίγκλαγε πολύ. Και κάποια στιγμή του λέω: θέλω να κάνεις ένα τραγούδι να γράψουμε για ένα φίλο μου, του λέω. Και μου λέει ο Φιλίππου: στάσου στο ύψος, άκου το φίλο σου. Και πώς το παίρνω εγώ τώρα μέσα στο αυτοκίνητο και οδηγάμε για Θεσσαλονίκη, μου έρχεται εμένα, αρχίζω και λέω λέξεις. Λέω. Και τώρα πάμε και γράψε αυτά που λέω. Και έγινε τραγούδι και έχει θα στο πω σε λίγο. Έλα, και να φέρουμε σε αυτό το φίλο μου, να το χρηστώ. Εσύ του ακού του φίλου όταν περνά ζόρια? Ή τα περνά μόνο σου, σαν να πέφτει φωτιά για του φίλου μου, δεν είναι. Ναι, όταν εσύ περνά όμω το ζόρι, το δικό. Αν εσύ περάσει ένα ζόρι. Όχι, εγώ δεν το λέω. Είσαι μοναχικό λυκάκι. Εγώ δεν θα. Δηλαδή θα σκάσω. Θα είμαι μόνο μου, θα σκέφτομαι. Θα μου λέει άλλο τι έχει, τι έχει, δεν θα μιλάω και μέχρι να το βρω. Ναι, αλλά τώρα είναι πολύ καιρό που δεν είσαι σε κακή κατάσταση όμω. Τώρα οπότε δεν χρειάζεται. Όχι, παιδί, εντάξει, τα επαγγελματικά κτλ. Και αυτά είναι ότι εγώ το πρόβλημα που έχω γενικά είναι ότι δεν λέω το πρόβλημά μου. Το κρατάω για μένα. Θέλω πιο πολύ να βοηθήσω τον άλλον, για να... ειδικά στους φίλους μου, δεν το συζητάω. Εγώ εκτίμησα πάρα πολύ ένα πράγμα σε σένα και θέλω να το πω. Καταρχήν, εκτίμησα πάρα πολύ που όταν ξεκίνησε η σχέση σου με την Δούκισσα, δεν την έβγαζες προς τα έξω και ξέρω πολύ καλά γιατί το έκανες. Γιατί δεν είσαι από τους καλλιτέχνες οι οποίοι χρησιμοποιούν τα προσωπικά τους για να υπάρχουν. Δηλαδή, δεν χρησιμοποιείς, δεν είσαι ρε παιδί μου ο τύπος που θα πει «Α, ναι, βγαίνω με την τάδε ή βγαίνω με την άλλη, να το πουλήσουμε ρε παιδιά αυτό, για να με βγάλουν και μια φωτογραφία εκεί, να με βγάλουν και εκεί, να υπάρχω, να κάνουμε και ένα παπαράτσι, να στήσουμε και ένα τέτοιο». Ξέρεις πόσοι συναδελφοί σου το κάνουν? Και να είναι καλά, απλά. Ναι, να είναι καλά, ναι. Αλλά το λυπηρό είναι ότι και που το κάνουν, μετά εξαφανίζονται μετά από λίγο. Και όσοι το κάνανε. Εντάξει, ξέρεις τι γίνεται. Εγώ απλά δεν είμαι. Εσύ το παραδέχτηκες. Δεν είμαι ορκισμένος, ρε παιδί μου, να. Όχι. Ντε και καλά, να γίνει ο χαμός, ας πούμε. Χρήστο μου, να σου πω κάτι. Εσύ το παραδέχτηκες όταν πια αυτή η σχέση πήρε σάρκα και οστά, σιγουρεύτηκες και εσύ, σιγουρεύτηκε και το κορίτσι. Βάλατε τη σχέση σας, κύλησε σε. Ξέρεις, μπήκε το νερό στα βλάκι που λέμε. Εντάξει, δεν κρυφτήκατε ποτέ. Δεν τίποτα. Αλλά όταν σιγουρεύτηκες. Αυτό σου. Νομίζω αυτό είναι, ναι. Αυτό. Και τότε βεβαίως είπες, ναι, είναι το κορίτσι μου, την αγαπάω, την γουστάω και εκείνη το ίδιο. Αλλά τότε μόνο. Δεν το πούλησες στην αρχή σαν σκανδαλάκι. Όχι. Όχι.
Γενικά δεν πουλάω πράγματα. Δεν πουλάς τίποτα. Και αυτό είναι μεγάλη σου μαγιά. Και ως φίλη του, πριν σηκωθούμε να τραγουδήσουμε, έχω να σας πω ότι το καλοκαίρι που μας πέρασε, σε ένα δικό μου ζόρι, μιλάγαμε στο τηλέφωνο, εγώ ήμουν στη Σαντορίνη. Και τι κάνεις, μου λέει, τι κάνεις, αδερφούλα μου, πώς είσαι. Του λέω, δεν είμαι καλά, είμαι χάλια, μαύρα. Όταν έρθω στην Αθήνα, θέλω να σε δω. Όταν έρθεις, μου λέει, στην Αθήνα, σε 2 ώρες είχε έρθει εκείνο Σαντορίνη. Αυτό είναι ο Χρήστος Χολίδης. Σήκω, πάμε. Για να καταλάβει ο κόσμος τι φίλος είσαι, αυτό το είπα μόνο. Περνάς ζόρι και όταν έρθεις, έρχομαι εγώ εκεί, μου λέει, αγοράκι μου. Λοιπόν, τι θα ακούσουμε τώρα. Πάμε να σου πω αυτό, αλλαγή προγράμματος. Το άκου το φίλο σου. Ναι, άκου το φίλο σου. Άκου το φίλο σου. Ωραία. Και να μου πεις και εσύ αν έχω γράψει καλά, ρε παιδί. Μάλιστα. Ναι, κύριε συνάδελφε, ναι. Το πω. Μόνο αλήθεια θα σου πω. Ας την να φύγει να σωθείς. Μην κρίνεις για να μην κρίνεις. Έτσι ζωή και πώς να την αλλάξεις. Σου μιλάει ο φίλος σου και πρέπει να ξεχάσεις. Στάσου στο ύψος σου, άκου το φίλο σου. Αυτά συμβαίνουνε, μα έτσι είναι η ζωή. Όλα τα έδωσες, μα όμως ξέχασες. Ήταν πολύ καλή για να αναλυθεί. Στάσου στο ύψος σου, άκου το φίλο σου. Αυτά συμβαίνουνε, μα έτσι είναι η ζωή. Όλα τα έδωσες, μα όμως ξέχασες. Ήταν πολύ καλή για να είναι αληθινή. Πολύ καλό, συγχαρητήρια. Πολύ καλό. Τι να πούμε, το καινούργιο, θα σου πούμε ένα καινούργιο τραγούδι. Βεβαίως. Λοιπόν, εκτός από αυτό που προωθούμε, ρε παιδί μου, στα ραδιόφωνα, λέγεται Όλα είσαι εσύ. Αμέι. Πρώτου η αγάπη σου μου πει την καλημέρα. Ήτουσα τα όνειρα να πέφτουν σε γκρεμούς. Έρημος δρόμος κάθε νύχτα μου και μέρα. Κι εγώ χαμένο σε ανύπαρκτους δεσμούς. Όλα είσαι εσύ για μένα, μάτια μ' αγαπημένα. Μαζί σου αρχίζω μια καινούργια διαδρομή. Φίλα πως δεν ζω ένα ψέμα κι άλλαξε ξαφνικά όλη μου η ζωή. Όλα είσαι εσύ για μένα, μάτια μ' αγαπημένα. Μαζί σου αρχίζω μια καινούργια διαδρομή. Φίλα με να δω πως δεν ζω ένα ψέμα κι άλλαξε ξαφνικά όλη μου η ζωή.
Όλες οι αγάπες μου μ' άφησαν σημαδιά. Άλλες μεγαλύτερα κι άλλες πιο μικρά. Τι πήγες ανεφύγα, μείνα τα σημαδιά. Όλο με ένα όνειρα μέσα στην καρδιά. Όλες οι αγάπες μου ήταν ένα ψέμα. Όλες μόνο βάσανα μου δώσα γέμα. Όλες οι αγάπες μου ήταν ένα ψέμα. Όλες μόνο βάσανα μου δώσα γέμα. Μπορεί να έφυγες, μπορεί να έφυγες, πάντοτε ήσουν άλλου, μα τώρα ξεφύγες. Φεγγάρια χάρτη να κρεμάω στον ουρανό, εσύ τα έκαψες, εσύ τα έκαψες. Φεγγάρια χάρτη να κρεμάω στον ουρανό, εσύ τα έκαψες, εσύ τα έκαψες. Τα κορίτσια ξενυχτάνε. Αφρύνουμε λίγο ρε παιδί. Έτσι κι άλλο κι εγώ. Έλα Θέμη. Τα κορίτσια ξενυχτάνε με ένα μυστικό. Έτσι κι άλλο κι εγώ. Έτσι είμαι κι εγώ. Με την Αταλία λοιπόν το καλοκαίρι στη Σαντορίνη τραγουδάγαμε το εξής. Δεν κάνει κρύο στην Ελλάδα. Κρύο δεν έκανε ποτέ. Έλα απόψε για να νιώσεις όπως δεν ένιωσες ποτέ. Δεν κάνει κρύο στην δεν έκανε ποτέ. Έλα απόψε για να νιώσεις όπως δεν ένιωσες ποτέ. Είμαστε για την παραλία. Εδώ θα σας πω και ένα που μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι Βραζίλια. Νόσα ασύβω σε βήματα. Άι σε τσουπέγκου. Άι σε τσουπέγκου. Νέρισα Μερίσια, ασύβω σε βήματα. Άι, σε τσουπέγκου, άι, άι, σε τσουπέγκου. Νόσα, νόσα, ασύβω σε βήματα. Άι, σε τσουπέγκου, άι, άι, σε τσουπέγκου. Μερίσια, Μελίσσα, ασύβω σε βήματα. Άι, σε τσουπέγκου, άι, άι, σε τσουπέγκου. Τώρα ξέρω πάνω κάτω, γιατί αισθάνομαι πάνω κάτω. Μια κατάσταση, επανάσταση κι εσύ. Τώρα είμαι εδώ για σένα, με λόγια χίλιο υπομένα. Ό,τι γράφει, δεν ξεγράφει στη ζωή. Μια κατάσταση, επανάσταση μαζί. Tora por fé.